Realistic show πίσω με ένα ακόμα βίντεο. Οκ, συγγνώμη. Τι νομίζεις, θα παίξω πάλι backrooms. Εγώ. Όχι ρε χάζε, δεν έχει backrooms. Σήμερα έχει πάλι ρουλέτα. Σήμερα έχει τζόγο και τέτοιες τρελές με όπλα, μπύρες. Τι άλλο έχει το. Έχει κι άλλα, θα δεις. Κάτι που κόβουμε. Δέντρα. Έχει που κόβουμε, ναι, κάνουμε τον ξυλοκόπο, ρε. Και τέτοια κόλπα. Τσιγάρα και τα καθένα. Να πούμε ένα ευχαριστώ σε εσάς που βλέπετε, γιατί δίνετε προβολές και δίνετε και like στα βιντεάκια, οπότε θα πούμε ένα ευχαριστώ κάτε μου και κάτε του και κάντε μας, πώς τα λέω έτσι, ένα subscribe που είναι τζάμπα και ένα like άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο. Let's go to play the game, you Stelios, because we have viewers from the we are international. Ας το αφού με τα αγγλικό δεν το πω, είμαστε international. Πέσουμε τα ελληνικά. Κατάλαβες. Μάγκη, ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Τα έχω κάνει εγώ όλα unofficial, χάλια όλα. Εδώ. Άμα δείτε κανένα Netflix, κανένα ιστορία, δεν πειράζει. Ξεκινάμε. Είμαστε τελείως έτσι. Δελούλου. Είμαι τελούλου. Για να ξεκινήσει καλά, ρε φίλε, το επεισόδιο πρέπει να κάνω αυτό. Το αφήνω εδώ αυτό. Κουνούπι. Το αφήνω εδώ. Κουνούπις Κουνουπόπουλος. Start. Πάμε, τι είναι. Chapter 2 είναι. Περίπου. Πάλι περίπου. Τα δεις. Ξεκινάω εγώ τον πρώτο γύρο. Για πάμε. Για αρχή βλέπεις κάτι, θυμάσαι πώς ξεκινούσαμε, σου κάνει κάτι εντύπωση εδώ πέρα. Κάτι afraid, έχουν σπάσει εδώ, πόρτες εδώ, ιστορίες. Δεν τσεκάρεις ούτε στα βιντεάκια που ανεβάζουμε. Καλώς εσύ τα φτιάχνεις τώρα. Λοιπόν, ας πούμε, άμα πατήσω την πόρτα, είναι το πρώτο το φρέσκο το normal που είχαμε παίξει. Αν πατήσω όμως εδώ, λέει consume pills may impair your ability to drive. Οδηγάμε κιόλας εδώ πέρα. Yes or no. Θα πω ένα no. Προφανώς yes, γιατί σιγά μη σ' ακούσω. Σωστό. Κοίτα, φτιαγμένα όλα. Ούτε εδώ τηλεοράσεις, ούτε τίποτα. Πολύ ωραίο. Πατάς την πόρτα και ξεκινάει το παραμύθι. Έχω ξεχάσει και τα γυαλιά μου στο σπίτι. Πάμε, τώρα έχω πει στο ρυθμό. Εγώ είμαι ο Λύης παρόλα αυτά, αν δεν μας ξέρεις. Εσύ που βλέπεις καινούργιος. Εσύ δεν είσαι ο Λύης, εγώ είμαι ο Λύης Γκρο. Α, εσύ είσαι ο Λύης, εγώ είμαι ο Ρης. Φεύγουμε. Από το Θοδωρής. Γιατί μου κόβεις το Θοδωρή, φίλε. Λοιπόν. Για πάμε να δούμε τι είναι το κόλπο. Το κόλπο είναι όπως πριν. Α, αυτός που πρέπει να φτιάξει τα δόντια του, ναι. Μπράβο. Τον είχα ξεχάσει αυτό. Waiver. Πώς μας λένε. Ρεαλής μας λένε. Αλάβεις. Enter. Ή το βιντεάκι θα είναι μικρό, ή θα κρατήσει. Οι ώρες. Depends, για να μιλάμε και τα ελληνικά, depends, την τύχη μας. Οκ, για πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τσιγάρα. Τα θυμάσαι από το προηγούμενο επεισόδιο τα τσιγάρα. Κάτι θυμάμαι τώρα. Χειροπέδες θυμάσαι. Τραχιολάκια, ωραίο. Αυτό τα θυμάσαι. Τι είναι, γάπια για την εγκυμοσύνη. Περίπου. Και φακό θυμάσαι, σίγουρα. Να εξηγήσουμε. Όχι, δεν θα εξηγήσω. Δεν θα εξηγήσω τι κάνουν τα παλιά αντικείμενα, μόνο τα καινούργια. Γιατί δύο άδειες, μία γεμάτη. Να πας να δεις το προηγούμενο βίντεο. Αλλά τα λέει ο φίλος μου. Έχουμε από δύο ζωές ο Ρεαλής και ο Dealer. Okay. Και μπαντέχα κλικά από τρίποντα σκοράρω σαν το Ρέτσι Μίλερς και τέτοια. Το βλέπω λίγο. Μια συμβουλή, δεν βάζεις, ας πούμε τώρα έχουμε δύο ζωές. Δεν πάει παραπάνω αν βάλεις εδώ κοκοτσί. Το κοκοτσί θα βάλεις. Ούτε εσύ ξέρεις. Μόνο αν, όχι, ξέρω. Μόνο αν χάσεις ζωή το βάζεις. Ναι, αλλά είναι για να βάλεις ζωή, αυτό είναι. Ότι είναι για να βάλεις ζωή, είναι, αλλά δεν λέμε. Ξέρω πώς παίζουν, μπρο. Δίνω πέδα. Βάλε τραχιολάκι. Δίνω πέδα. Και το δίνω. Κουμπώνεις κατευθείαν. Ήτανε άδεια. Είδες η τύχη μου. Τώρα είναι μία-μία οι σφαίρες. Αλαβές. Μη δεις. Όχι ρε. Βάρα. Έχει μια γεμάτη μέσα. Μιλώντας για τύχη, το βίντεο θα είναι τρίλεπτο. Θα ρίξει και χάνουμε μια ζωή. Α. Τελειώ. Άρα πώς πάει να ξέρεις. Κοίτα, άμα χάσω, επόμενο γύρο εσύ. Τι να κάνουμε. Έτσι είμαστε. Δεν χάνουμε ρε. Ναι. Το έχω. Ξανά αντικείμενα. Πάμε στο κουτί. Τι είναι αυτό. Τηλέφωνο. Αυτό. Τι είναι αυτό. Αυτό θα σου εξηγήσω. Μία άδεια πάλι, μία γεμάτη, δύο άδειες. Οι μαύρες να πούμε ότι είναι άδειες και οι κόκκινες είναι γεμάτες. Δηλαδή χάνει ζωή. Με αυτό εδώ, αν η επόμενη σφαίρα ας πούμε είναι άδεια, αυτό τη μετατρέψει γεμάτη. Άιρε. Ναι. Και το τηλέφωνο τι κάνει, παίρνεις τηλέφωνο τη σφαίρα. Άκου.
Με το τηλέφωνο, κοίτα τι κάνεις. Είναι 2-1 τώρα, ας πούμε. 2 άδειες, 1 γεμάτη. Παίρνω τηλέφωνο. Κεντρικά. Άκου. Η τρίτη σφαίρα είναι που. Με την τρίτη σφαίρα, το live round σημαίνει ότι χάνει όλη ζωή. Είναι live round. Οπότε, you. Γιατί να τα αλλάξω. 1. Κατάλαβα. Οκ, το έχω. Η τρίτη σφαίρα είναι γεμάτη. Κοίτα όμως τώρα εδώ. Την άδεια. Την κάνεις γεμάτη. Ω, κουμπώνω τσιγάρο γιατί είμαστε. Κάνε ένα μαλμποράκι ωραίο. Κάνω τσιγάρο γιατί είμαστε μείον. Και κάνεις εδώ, dealer. Είναι γεμάτη τώρα. Ήτανε άδεια και έγινε γεμάτη. Πάτε. Βέβαια θα χάσουμε και εμείς πάλι ζωή. Αλλά... γιατί παίζει αυτός. Και αν μου δώσει τσεκούρι, κερδίσαμε. Τι είναι αυτό. Αυτό το τσεκουρέιτορ. Άστα λαβίστα. Και τέτοια. Baby. Πήρε ζωή. Μπαμ. Αυτό έχει χειροπέδες όμως, Αυτό έχει χειροπέδες. Δύσκολα είμαστε ψηλέ. Είμαστε δύσκολα. Γι' αυτό παίζουμε εμείς τώρα, γιατί αν δεν μας έδινε χειροπέδες, είμαστε δύσκολα. δύσκολα. Θέλουμε τηλέφωνο. Χειροπέδες σοβαρό, μπύρα, μπυρώνι, φακό και τσιγάρα. Καλό. Κι άλλο. Α! Καινούργιο αντικείμενο. Λίγες σφαίρες γενικά. 4-4 ήταν. Ή 4-4 ή 5-3, δεν πρόλαβα να δω. Αυτό λοιπόν, φίλε μου. Ναι. Έχουμε πρόβλημα τώρα. Για αρχή δώσ' το χειροπέδες. Γιατί θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Μ' αρέσει όμως που τις παίρνεις μόνο, Ναι, λέει, κατάλαβες. Ωραίος ο παίχτης. Ας δούμε τι έχει μέσα η τσάντα. Αυτή η τσάντα, για πάμε. Άδεια. Βεβαίως. Θέλω λίγο μια ερώτηση. Αυτό τι κάνει, ρε bro? Αυτό τώρα, αν το πάρω και δεν βγει σε καλό, χάνουμε. Τι κάνει που να μου εξηγήσεις. Θα σου εξηγήσω όταν το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, η επόμενη είπαμε είναι άδεια. Οπότε. Τσιγάρο. Καπνίζω πολύ γενικότερα. Κότερα, Το έχω καταλάβει, αλλά τώρα θα ρίξεις πάνω μας. Είναι άδεια. Άμα τη ρίξω πάνω μου, ξαναπέζω. Γιατί είναι άδεια. Κατάλαβες. Είναι άδεια. Λοιπόν, κοίτα. Τώρα αυτός έχασε γύρω ή δεν έχασε. Παίζεις ρόνι, να φύγει η επόμενη σφαίρα. Λογικά. Είναι γεμάτη. Άδεια είναι. Ήτανε γεμάτη. Δεν πειράζει. Παίζεις κλέφτη, αυτό είναι κλέφτης. Έχεις 10 δευτερόλεπτα να κλέψεις ένα από τα αντικείμενα του αντιπάλου. Και μάντεψε τι θα του κλέψω. Κλέβω φαγό και να δω τι έχει μέσα. Και είναι άδεια. Δεν χρησιμοποίησα τον δικό μου όμως. Είναι μπαλαντέρο όμως αυτό το καταλαβες. Αυτή είναι θα είναι γεμάτη. Και αν είναι άδεια. Οπότε μου λέτε το ζυκτό μου. Δώσ' το. Γεμάτη, πάλι καλά. Ακόμα είμαστε στον πρώτο γύρο. Ωραία. Ωραία, μπορούμε να του... Έχει χειροπέδες. Δες. Θέλουμε να είναι γεμάτη, Δες. Θέλουμε να είναι γεμάτη όμως. Για να λήξει ο πρώτος οριμάτης ο γύρος. Βάρα στα μούτρα, να το όλο χέτσο. Καληνύχτα, φιλάκια πολλά. Ακόμα όμως δεν θα σου εξηγήσω τι κάνει. Γεια σου παιχτή. Δεν θα σου εξηγήσω ακόμα τι κάνει εκείνο το κουτί. Θα το δώσω λίγο. Λοιπόν... Realist wins. Να είστε καλά. Πάμε στη δεύτερη φάση. Θυμάσαι... Όχι. Σιγά με θυμώσου. Θυμάσαι τι ήθελα να σου πω γιατί εγώ δεν θυμάμαι. Όχι. 2 αντικείμενα τώρα. 2. Οκ. Και έχουμε 3 σφαίρες. Μία-μία. Άκου. Μπορώ να το... αυτός. Όχι, εμείς είμαστε. Να το παίξω λίγο μπαλαγό. Το ένστικτο μου λέει όχι, αλλά... Κάνεις 1, 2, νικήσαμε. Τέλεια. Το έπαιξα πολύ άντρες. Θύμισε μου στη ζωή μου γενικότερα σε 50-50 να μην στο ξαναδώσω. Να σε καλά ρε φίλε μου τώρα, Μουτσουνέι. Εντάξει φίλε, εγώ όμως παίρνω ρίσκο. Μας βγήκε σε κακό ρε φίλε. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Βγάλετε τα items. Πάρε τηλεφωνάκι, Nokia και τέτοια. Το χαπάκι. Δεν έχει δώσει ούτε. Λοιπόν, άκου τι κάνουμε. 2-1. Πω φιλάκου τι κάνουμε. Όπω χάσαμε, παιδιά, το βίντεο είναι 4 λεπτά. Ρε, με μένα θα χάσετε, τελειώσαι. Όχι! Πάρε ένα τηλέφωνο, ρε φίλε, 3 σφαίρες. Δεν θέλω, ρε φίλε, είναι βράδυ, μπα κοιμούνται. Πω, άντε, κάνε να δω τι πιστεύεις. Δεν γίνει. Το έκανα. Πήρα χάπι.
Χάλια είμαι. Έχω πυρετό. Πήραμε ζωή, δόξα τω Θεώ. Εντάξει είμαστε! Αν- Εντάξει είμαστε! Δεν είμαστε εντάξει, είμαστε τυχεροί. Θα σου πω γιατί. Γιατί αν αυτό το χάπι ήταν κακό, θα χάναμε ζωή. Ή Εντάξει, ζωές. Έχουμε 3 τώρα. Θα είχαμε 2 όμως. Πού ξέρεις. Ή 1. Ξέρεις. Μην ξέρω. Πάρω Ρονί. Άμα βγάλεις άδεια τελείωσε. Ένα ράκι, Άμα να βγάλεις δίνουμε. γεμάτη, all in 6 million. Δώστε του στα μούτρα. Μην χαμπαριάζεις, χαλάμα. Πάρτα! Εγώ στο είπα Πάρα όμως. μεγάλος Είδαμε γονός. πριν τις πρωτοβουλίες Ξέρετε, σου. αποκρίνεται στο παιχνίδι. Δεν καταλάβατε. μπορώ με τον Μπονομπο που έμπλεξα, Μπορώ αλλά να τώρα φτάσω. μπλέξα. Νερφάκο ασπροπάτο, καλή συνέχεια. Βγάζει άδεια. Άδεια κι άλλη. Όμως κοίτα με αυτό που χρησιμοποιεί, τη γυρνάει σε γεμάτη, δεν θυμάσαι. Κρεμάσαι. Και παίρνει και τσιγάρο. Και τσιγαράκι, Ανατροπή κάνει. Τσαγάλι μεγάλο. Δεν πειράζει. Είναι της υπομονής. Να σε καλά, ευχαριστούμε. Χάσαμε ζωή γιατί εμείς. Ναι, αλλά εμείς έχουμε τσεκούρι ρε φίλε. νομίζω. Η επόμενη είναι άδεια. Εκτός αν αλλάξει ο γύρος. Νομίζω άλλαξε. Πάμε παρακάτω. Ωραία λοιπόν. 3-4. 4 άδειες, 3 γεμάτες. Λοιπόν, 4 άδειες, 3 γεμάτες. Πήρα. Θέλω λίγο να σου μιλήσω. Γιατί οι εκδοχές είναι να πιω μπύρα και αν πετάξει άδεια μας την τάξη. Γιατί Οι άλλοι. πάρε μπύρα και κάνε τηλέφωνο. Και βλέπουμε. Επαγγελματίας από το παιχνίδι της. Άδεια. Χάρας μεγάλο. Όχι τηλέφωνο, φακό. Γεμάτη. Κουμπώνω το γολπίδιο, Γεμάτη. Γραβάω. Κάνε τσικτάου, ναι. σκερπάπ και τέτοια. Έχουμε νερό. Ζωντανή εκπομπή είμαστε, συγγνώμη. Νεράκι, όχι. Στο ψυγείο θα πάω εγώ. Άμα θες, υπάρχει το άλλο, τα νητήρας. Δεν τα έκανες. Το νησιώτικο το νερό δεν πίνεται, ρε φίλε. Σωστό, δεν πειράζει, ποιος το λέει αυτό. Πάμε. Μπαμ, φιλιά. Τσάω, 2 ζωές. Έχει και αυτός κόφτη ενημερωτικά, το βλέπεις. Για αυτό, μπροστά. Ξέχασε να τετραγωνίσει τον κύκλο λίγο. Σπάει. Είναι άδεια και ρίχνει πάνω του. Very interesting. Σ' άρεσε, Interesting. Α, για να κόβει. 2-2. Όχι, 3-1, χάνουμε. Για να κόβει. Ή, Μπόνι και κοκοτσί. 3-1, χάνουμε, ούτε να το ξέρα. Ωραία. Έχουμε τσιγάρο, μου θυμάσαι. Και είναι άδειο, φαντάζεσαι. Δεν Χάσαμε. χάσαμε. Δεν χάσαμε, η τολμηρή. Μια ζωή. Careful now, το έχω ρε, careful now, το έχω. Careful. Ας το κάτω ρε, ας το κάτω ρε. Έχουμε τηλέφωνο. Θα βγάλει items τώρα. Δεν πειράζει. Πάρε τσιγάρο. Αναγκαστικά. Τώρα ένα κλάσικα είναι το τσιγάρο μας. Ωραίο, ας μένε. Τώρα τι. Ας το τηλέφωνο. Το ποιον είσαι, μάγκης. Αυτό ρε φίλε ο αντρισμός. Είχα μία έμπνευση, ρε παιδί μου, Κατάλαβα. Θα κατάλαβα. κεράσει τα μούτρα τώρα, καλή νύχτα. Ξαναπέζεις. Πες μου. Κόλλησε. Βγάλε γεμάτη, σε παρακαλώ. Καλή γεμάτη. Αν είναι γεμάτη μόνο. Μπάρα. Έχω χάσει το μέτρημα με τις σφαίρες. Το παιχνίδι τελείωσε. Τι κάνει ρε. Το πολύ τολμηρός, μπαμ. Ωραίο. Τελείωσε ο γύρος. Πάμε μπας και το σώσουμε. Ρόνι. Τσιγαράκι θέλω να μου. 2-1. Τηλέφωνο. Περίμενε. Κοίτα, υπάρχει περίπτωση. Άκουσε τηλέφωνο. με λίγο Θεόδωρε. Δεν πρέπει να κάνεις μπύρα και μετά τηλέφωνο, γιατί αν κάνεις μπύρα και βγάλει γεμάτη, τέλος. Η δεύτερη είναι άδεια. Άρα, ξέρεις ότι η δεύτερη είναι άδεια. Ή παίρνω αυτό Και και κάνουμε παρακαλάμε τον Θεό να μας δώσει μια δεύτερη ζωή ή χάνουμε από τα δύο. Εγώ σου λέω να κάνεις αυτό να το κάνεις στο τέλος. Χάσαμε! Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Θα σου πω, άκου. Είμαι τολμηρός όμως. Πήρα την απόφαση. Χάσαμε. Δεν έχει σημασία όμως. Στη ζωή χάνεις και κερδίζεις μερικές φορές. Πάμε. Ωραία. Να αγχώνεστε ρε, δεν είναι ο καλός σας, όχι. Ο καλός σας ο Λύς είναι εδώ, μην αγχώνεστε, μια μισή ώρα βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Πάμε Θοδωρή.
Ποιος το τραγουδάει, Δεν ξέρω. ο Νταλάρας. Νταλάρας, ναι. Έχει σχήμα με την υποφίλη. Ω, τρελάνε με. Δισκάρα έχουν φτιάξει οι τύποι. Ρε, πάμε, παπ, αυτός είσαι. Με κλωτσίδι μπαίνει μέσα, ρε. Δεύτερος γύρος. Άρα πάμε. Εδώ μάθει. Γράψει. Μπορείς. Τι είμαι, κουλός. Όχι ρε Άλς. Μπαξ πάνω. Ιώτα. Σίγμα. Έντερ. Ευχαριστώ. Γιατί πάτε ρε άρε. Γιατί είσαι ρεάλ μάλλον. Ωραία. Ξέρω τι είσαι. Μάνα. Α, τον πρώτη ή δεύτερο. Ναι ρε. Σημαίνει. Κάναμε 10 χρόνια να περάσουμε τον πρώτο γύρο. Χειροπεδούλες και τέτοιες φινέλες. 3 ζωές τώρα ξεκινάει. 3 άδειες, 2 γεμάτες. Γενικά μας πάνε πιθανότητες, Ωραία. Γεια σας. Με γεμάτη 3 άδειες. Τώρα είμαι focus, τώρα είμαι focus. Τώρα είσαι ένα κολόφαρδο. Εντάξει, άλλο αυτό. Συγγνώμη, ρε φίλε. Μαζί σου δεν είναι καλή λάβος. Τηλέφωνο. Πάρε με τον 3-1 τώρα. Το έτσι. Σε σένα, σε σένα. Γεμάτη, σε παρακαλώ. Σε σένα, πάλι. Γεμάτη! Πάρα ρε. Τους. Τώρα να ξέρεις είναι όλες. Όλες. Γεμάτη! Δεν γίνεται να κάνει 3 άδειες ρε μπρο! Ψηλέ, τι εννοείς τώρα. Να σε καλά, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε ρε ψηλέ! Άρα τώρα είναι όλες γεμάτες. Όχι, τώρα αλλάζω γύρω. Ήτανε 3-1, 4 φορές έπαιξε ο κλέφτης. Δώσ' το ένα κόφτη τώρα να... Μπράβο, Τι καλό, αυτό? καλό, κλέφτης, καλό είναι, Αλβανός είναι αυτό. Okay. Ωραίο, ωραία, περίμενε. Δώσ' του χειροπέδες. Okay. Και δώσ' του. Να βαρέσω. Βάρα. Παρά μου. Θυμάσαι πόσες ήτανε? Ω, ναι. Πόσες? 2-2. Τώρα που πέρασαν είναι 1-2. Άκου τι κάνω. Ή πάμε safe. Όχι. Εγώ λέω να το κλέψω για να το πάρω αυτό. Ποιο, τον κόφτη. Αυτό το αντικείμενο, τη γεμάτη, μπορεί να τη μετατρέψει σε άδεια. Όχι μόνο την άδεια σε γεμάτη. Okay. Καταλαβες. Λοιπόν, ξέρεις τι, χαλαρά. Δώσ' του τη για τη δεύτερη και είμαστε 50-50. Ναι, για να μην χαλάσουμε αντικείμενο, να έχουμε κλέφτη. Δώσ' του τι και αν είμαστε τυχεροί είμαστε. Πάντα πας με το δώσ' του τι ρε. Ναι, σε έχω. Τώρα θα παίξει αυτός. αυτός. Όμως. Κάνει κλέφτη. Τι, τα τσιγάρα. Δεν πειράζει. Τι. Κάτσε τώρα γιατί άλλο θέλω. 2 άδειες έχει. Θα χάσει ζωή. Χάσε μια ζωή ψηλά να το κάτι. Πάμε λίγο παρακάτω. Βλέπεις ότι είναι μία-μία. Πήρε, μπραβο. Άδειες, μέλες. Τελειώνει ο γύρος. Και μας βγάζει κλέφτη γιατί παίρνουμε τον κόφτη. Ωραία. Εντάξει, ήμασταν τυχεροί, είχαμε 2 τέτοιο, αλλά έχει ζωή πάλι, δεν πειράζει. Ωραίο, καλό χειροπένα. Και τηλέφωνο. Λοιπόν, τι αντικείμενα έχει? 3-3. Εγώ λέω σε τι λέω. Περίμενε. Εγώ λέω χειροπέδες. Κάνε κλέφτη και πάρ' του το δικό του τηλέφωνο. Αυτό. Το τηλέφωνο του κλέφτη Αυτό. και πάρ' του το τηλέφωνο. Το πάνω δεξιά. Ξέρω τι τηλέφωνο, ρε. Παρακαλώ να σκαλά. 6-9. Η τρίτη σφαίρα είναι γεμάτη. Δώσ' του. Άρα, λες να είναι μία γεμάτη, μία άδεια και τρίτη να είναι γεμάτη, να το ρισκάρω. Το ρισκάρω. Ρισκάρε το ρε. Κατάλαβες Το τι ρισκάρες. εννοώ, γιατί είναι πάρα πολύ καλό αυτό το παιχνίδι, κατάλαβες. Αν είχε φακό τώρα θα είχαμε κερδίσει. Ξέρεις γιατί? Πάρε τηλέφωνο. Γιατί? Τώρα εσύ ρίξες γεμάτη, τώρα υποτίθεται αυτή είναι άδεια. Αν αυτή υποτίθεται είναι άδεια, κάνε αυτό. Και ρίξτε το. Αν η θεωρία μου είναι σωστή, τώρα θα χάσει κι άλλη ζωή. Παρά μου! Έτσι πάει τώρα. Τώρα κάνει ο Λίνα αυτός. Τώρα κάνει ο Λίνε. Ναι, αλλά η τρίτη είναι γεμάτη. Χάσαμε. Αν δεν μας θέλει.
Να κάνω κι εγώ μια πρώτη. Μα γιατί αυτό δεν μπορώ να νικήσω. Τι να κάνω, να χάσω τρακ. Να κάνω ένα ραπ, δεν μπορώ να νικήσω ρε πλάρα. Εγώ τι να κάνω, εγώ αυτό. Φέρε μου και νερό όπως έρχεσαι. Πάμε. Τρίτη και φαρμακερή και κλείνουμε το βίντεο. Μακάρι να πάει καλά. Κάνουμε το σταυρό μας. Μακάρι να πάει καλά. Πάμε λίγο συγκεντρωμένοι. Θα προσπαθήσουμε αυτό, πάμε το πέρα. Δεν έχει χορούς και τέτοια. Φέρε ρε το νερό. Να πεθαίνεις ρε, να σου δώσει νερό αυτός. Και καλά ρε, δεν πήγα να σου κάνω έτσι, αλλά δεν το έκανα. Ζωντανή εκπομπή. Πίνουμε νεράκι εδώ πέρα. Το πάρω λίγο πάνω μου, σε παρακαλώ. Όχι. Α. Λες. Δώσ' το μωρά. Πάρα. Όχι ρε. Δεν γίνεται να μην έχουμε κερδίσει ούτε μια φορά ρε. Είμαστε πάρα πολύ καλοί, επαγγελματίες είμαστε. Παιδιά. 2 μπύρες. Και είναι μία μέρα ρε. Κοίτα εδώ. 3-4. Και του έχει δώσει κλέφτηκε ανατροπή. Γεια μας. Συχαμένε. Άντε ρε νούμερο. Θα μου πεις εμένα. Άντε ρε 6-9-8. Είπα ένα νούμερο. Και κάνει κλέφτη. Μας κλέβει και το πυράκι μας το τζαγάλι. Άδεια. Όχι, γεμάτη έπρεπε. Γεμάτη, ναι, για να δεν ήμασταν εμείς, συγγνώμη. Κοίτα, γεμάτη τώρα. Πού σου ρε Ρουφιάνα. Τι κάνεις. Έλα ρε φίλε. Συμφιλιάζουμε με κάτι τέτοια τώρα. Δεν είμαι καλά, δεν είμαι καλά. Δώσ' του, όπως είμαστε. Δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Δεν έχεις κάτι να χάσεις. Πρέπει να βγάλω άδεια, να έχω παραπάνω πιθανότητες. Ρε φίλε. Δώσ' του. Και άμα δεν την πάρει. Δώσ' του που σου λέω. Μου είπε. Πάλι καλά, Παναγία. Ρίσκο ρε, μην αγχώνεσαι. Ρίσκο. Μπαπ, το κάνουμε. Δεν το κάναμε, χάσαμε. Δεν κάνουμε τώρα. Κάτσε να πεθάνουμε. Ναι. Okay. Realist wins, πάμε λίγο. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Πάρα πολύ καλοί. Θέλω να τελειώσουμε, να κερδίσουμε και τον τρίτο γύρο. Οκ, το έχω ρε. Λίγο να παίξουμε πάλι το mindset μας. Τρελές. Πάμε μαλμποράκι με πύλα, τηλεφωνάκι Nokia, χειροπέδες, βραχιολάκια και τέτοια. Καγκελάρι για πάντα και 2-2 πάλι. 2-2. 1,5. 6,5. 7.000 ευρώ. Βάλ' το χειροπέδες. Βάλ' το χειροπέδες, ρε. Είναι 2-2, μπορείς να ρεμίσεις. Κούμπο. Να του την κούμπο. Κούμπο. Τα κεφούσα. Κούμπο, Μποράμε. Ξανά. Πάρα να κάνεις τώρα τρελές. Δες. Θέλει πολύ. Θέλει μυαλό. Και άμα σου ρίξει γκραουμπάο, κάνεις ένα τσιγαράκι, την πύλα, σου βάλε παραγγελάκι, ωραίο. Βλέπει, φτιάχνει τα πλάνα του, τι θα μας κάνει. Χάσαμε, το έχεις πάρει χαμπάρι. Ψιλοκατάλαβες. Το έχεις πάρει χαμπάρι ότι χάσαμε. Αυτό είναι. Εδώ τη φάγαμε όλοι. Μάπα. Έχεις πάρει χαμπάρι ότι χάσαμε. Ποιος χάνει ρε. Για αρχή δεν παίζουμε. Τρελέ. Παίζουμε ποιος χάνει. Αν έρχεσαι αυτή που ήταν μέσα να είναι γεμάτη. Χάσαμε, Πολύ κατάλαβα και εγώ, έχουμε χάσει, Ωραία. Ναι, Κοίτα, δεν μας θέλει. ποιος δεν μας θέλει, ρε. Δεν σε τρέλε, ρε, πάρ' το χέρι σου, ρε. Ρε φύγε! Ρε, φύγε, μαλώνω. Θα μαλώσω. Να πάμε θα μαλώσω. τέταρτη φορά, μαλάκα. Ρε, Μας θα έχει το- πελατιάσει. ρε, Έχουμε γίνει πελάτες του. Μας έχει πελατιάσει. Μας έχει κάνει εσύ στο κανάλι μας. μας Τα λέει- παιδιά μας βλέπουνε. Μας λέει περάστε να φάτε ένα λελέκι. Πάλι. Και να φεύγετε. Στις πόσες φορές. Πάμε τώρα, μισού. Ο επιμένω δεν πώς λέγεται. Μενονικά. Αυτό. Με το εγώ θα έλεγα χάνει, αλλά δεν καταλαβαίνω. Πάμε λίγο να είμαστε στο ρυθμό. Πάμε, έλα. Μην πέφτεις. Δεν γίνεται, μας έχει ρίξει 3 φορές το κρεβάτι και μας τον έχει κάνει. Να, εδώ τους βλέπω. Άσε με τώρα. Όχι, Ρε, άσε με. όχι. Μα σε παρακαλώ τώρα. Μα για γούρι θα γράψω εγώ. Το τώρα, ρε. Πόπα γρηγοράτα. Πω, I'm the funny you Ένα man. τσικ. Εγώ.
Τι είπες? Μπορώ να πω στα χέρια μου να δεις πώς νικάμε. Μπαμπαμ. 10 λεπτά θα κάνω. Μπαμπαμ θα χάσουμε βασικά. Ρε, 10 λεπτά θα κάνω που σου Λοιπόν, λέω. κοίτα που τι ξέρεις, κοίτα πως κερδίζουμε πρώτο κύριο θα δεις λίγο. 2-2. Πες 2, πάμε. Και πάλι τα πελάκια πιπίλα. Είναι άδεια για αρχή. Για αρχή η άδεια είναι η priority. Για πάρα το. Όχι, μαλακιά. Ωραία. Σημαίνει. Παπ. Και έκανα τη γεμάτη άδεια. Τέλος. Αυτό είναι το τελευταίο γαλίλαβες. Πω. Λέει τώρα στα λαβίστα. Float. Α. Να δεις. Μας έχει κάνει. Κοίτα. Έτσι μας έχει κάνει. Άκου, έχουμε κάτσει τώρα. Το χέρι μου είναι ένας άξονας. Ωραία. Να το δείξουμε. Ναι. Να το δείξουμε. Το χέρι μου είναι ένας άξονας. Εμείς Ωραία. και για Εμείς να το έχουμε κάτσει έτσι τώρα. Και οι δύο όμως. Και δεν παίζουμε. Γεμάτη, σε παρακαλώ. Χάσα. Μνήμα. Εντάξει, πάλι καλά. Όχι μνήμη, ακόμα Περίμενε. Ήμασταν κολόχαρτοι. Πω φίλε, άκου τώρα άκουσε με τώρα, Μη φωνάζεις. Άκουσε με τώρα. 3-4. Βρε, άκουσε με. Ρε, μη φωνάζεις τα αυτιά μου. Άκουσε με. Την επόμενη φορά. Παράς εδώ κολπό. Ναι ρε. Πολύ γρήγορα ήταν αυτό που πήγα να πω, Τσιγάρο πάρε. Έχεις βγάλει μεγάλο σχολείο. Κάτω τράκα. Έχεις βγάλει μεγάλο σχολείο. Μαχαίρι. Μαχαίρι. Ρε μαχαίρι, ρε. Όχι, δεν έπρεπε να του πάρω το αυτό. Ρε, κάτω ένα μαχαίρι. Έχει φακό και εγώ ακούω το βλάκα. Σε παρακαλώ, κάτω. Σκέφτομαι σαν το Στέλιο, δεν είμαι καλά, παιδιά, βοήθεια, κάντε like και subscribe. Μαζί σας. Δεν το έκανα, εγώ το χέρι μου το έκανα, να ξέρεις. Χάσαμε. Πάτα λίγο τηλέφωνο. Τηλέφωνο πάτα. Άκου τώρα ρε. Τι άλλο μου το πάγανε, ρε. Α, σε πρέπει να είμαστε πρώτοι γύρω με αυτή. Όχι, λέει ότι η Πάρα. πέμπτη σφαίρα. Πάρα, σε αυτόν. Χάσαμε. Προχωράμε, νικήσαμε τον πρώτο, έλα, Στελάχος τώρα ξέρει, προχωράμε, να το αποκρίνετε. Δεν έχουμε περάσει δεύτερο γύρο, δεν ερεμήσεις. One-shot έφυγε το λεγόμενο. Τι ωραία φίλε, έχουμε μεγαλώσει τώρα, γνωρίζω, βλέπω το μέλλον. Τι είσαι, Βλέπω το μέλλον. τι είσαι, βλέπω το μέλλον. Πώς ζωές λες. 3. Πω, είμαστε τελείως κακοί, φίλε. Πώς το λέω. Δεν ξέρω, κάτι σχόλια διάβαζα τις προάλλες. Τέσσερις άδειες, 3 γεμάτες. 4. Χα, άξι. Δεν... Το παιχνίδι δεν βοηθάει ρε. Όχι, δεν βοηθάει. Πάρε το φαγούλι. Πρέπει να δούμε τι έχει μέσα αυτή η σφαίρα. Άδεια, ρίξτε πάνω μας, γιατί μπορούμε κυρίως. Να φύγει το πρώτο το αυτό. Άρα είναι 3-3 τώρα. Ναι. Τώρα θα πάμε όλα για όλα και... Είναι 3-3. Είναι 3-3, περίμενε. Η δεύτερη σφαίρα είναι... Αυτή εδώ, είναι μάτι. Όχι μάτι. Γιατί τον ακούω ρε παιδιά, η δεύτερη σφαίρα από την επόμενη που είναι πρώτη. Έλα ρε φίλε, είμαι μπονόμπο, εγώ φταίω. Ξέρω, τι κάνει, ποιος θέλει. Φίλε, βάζουμε βραχιολάκια τώρα. Δύσκολα να τα βγάλεις τα βραχιολάκια. Δεν μπορώ. Να ξέρεις, είναι πολύ δύσκολο να βγάλεις τα βραχιολάκια, δεν τα βγάλεις. Πρέπει να είσαι πολύ μάλιστα να το κάνεις. Έλα, ρε, τα λεάδια, γεμάτη. Τι ήταν αυτή. Τη φάγαμε. Αυτή που φάγαμε. Γεμάτη. Σιγά μην. Τον πάνε όλα σήμερα, δεν γίνεται, δεν εξηγείται. Άδεια. Καλά, ευχαριστούμε. Δόξα τω Θεώ. Και παίζουμε εμείς τώρα. Ναι, γιατί μας έριξε. Γιατί μας έριξε εμάς κατάλληλες. Βάλτε το βραχιολάκι. Και έριξε και τις δύο μπαπ. Όλες τώρα πάνω του. Κάτσε να είμαστε λίγο safe παραπάνω, ρε φίλε. Καλά πάει. Ξέρεις, το αποκρίνεις, ωραίος. Και πού ξέρεις ότι η επόμενη. Είναι μια χαρά τώρα, λέω, προχωράμε. Και οι δύο πάνω του. Ναι ρε, όλες πάνω του. Καλά και να ήθελα τώρα. Δεν θυμάμαι καν πόσες έχει μέσα ακόμα η Κιάν. Νομίζω, ναι, αυτή είναι γεμάτη. Δηλαδή Πολύ με γρήγορο, 97% είναι γεμάτη. Ναι. Προχωράμε. Πάλι βραχιολάκι, τέλεια. Φακό. Ένα φακό.
Φακό! Όχι ρε! Φακό. Ούτε κλέφτη. Μία-μία. Ποιος παίζει? Νομίζω εμείς παίζουμε. Βάλ του. Κερδίσαμε. Κατάλαβες. Όπως και να έχει. Ρίξ' του. Ρίξ' του. Ρίξ' του. Ναι, ό,τι και να είναι, τη γυρνάμε, τη φτιάχνουμε και τελειώνει. Δεν πειράζει, αγόρι. Κάτσε λίγο, περίμενε. Ρίξ' του. Μην κουνιέσαι, κάτσε εκεί. Λίγο. Μην κουνιέσαι. Δεν μας σε πετύχει Όχι, εδώ. είναι γεμάτη τώρα. Ρε. Ναι, αυτό σου λέω. Να πήγα να τη γυρίσω, την κάνω. Α, ναι. Τόσο χάζω. Άρα μόνο μας δηλαδή. Ναι. Βασικά είναι. Λοιπόν, πάει καλά, κάναμε progress μετά από την τέταρτη προσπάθεια. Πόσες μας πήρε? Για μας Τετάρτη, για σας πρώτη. Όχι ρε, έτσι, αμοντάριστο θα ανέβει όλο. Καλά, 100.000 χρόνια βίντεο θα κάνουμε. Τελευταίος γύρος. Ωραία, καλά πάει. Και κλέφτης. Και τσιγάρο. Τσιγαράκι του πιλά, ωραία. Πω, double fuck. Τι το έχει δώσει το αλλού. Μία. Πες το βραχιολάκι. Όχι. Κλέψ' του και δες το φακό του. Αυτό σκέφτηκα, αλλά απ' την άλλη σκέφτηκα να γυρίσω το ψυγι παράλληλο και ήταν απλά να μου τη δώσω. Φακό. Ωραία. Τι σκέφτεσαι τον βαρέσει, δεν βαρέσει εμάς. Σκεφτόμουν να μήπως βγαίνει κάποιο άλλο κόμπο με τα αντικείμενα που έχουμε, αλλά δεν βγαίνει. Εντάξει, πάει καλά. Εντάξει, θα ξαναβάλει. Άλλη τώρα κάνεις τα τσιγαράκια. Ω, μπορεί να χάσει ζωή. Σε μια ζωή, σε παρακαλώ. Κάψτε τι. Φύγε κάτω, ρε. Ναι, ρε φίλε. Έλα τώρα ρε παιδί μου, έλα τώρα, άντε. Τι την κάνει. Άντε, Αλλάζει τη σφαίρα. Πάρε τον εαυτό σου να δω κάτι. Πάρε τον εαυτό σου. Άδεια. Κρεμάς. Τι έκανε τέτοιο. Πού να ξέρω, μπορεί να ήταν γαδέλα. Λοιπόν, πάει καλά. Εμείς δεν πάμε. Το έχουμε ρε. Με φακούς και Τώρα έχουμε εδώ. τρέλες αυτές ιστορίες. Τηλέφωνα τώρα, κλέφτες και... Καλβανούς και. No offense, αγαπάμε. Αδέλαβες. Πλάκα το λέμε. Αυτό το αντικείμενο το έχουμε βγάλει Αλβανό από ένα φίλο μου Αλβανό. Αυτό το ξέρω, είπε. ρε. Δηλαδή δεν μπορεί. Θα δικαιολογηθείς τώρα, ξέρω. Ποτέ δεν ξέρει, μπορεί να παρεξηγηθούμε. Λοιπόν. Εσύ οι φίλοι μας Αλβανοί. Ε. Τι να μας πείτε. Ας δούμε τι έχει μέσα. Πάμε. Άδεια. Ρε, κούμπο. Βάλε ένα τέτοιο. Όχι, άκουμε. Βάλε ένα τέτοιο. Εδώ σε μάχο, καταλάβες. Τι έκανες. Έχω ιδρώσει, κουνιέμαι στο τρελό. Είπαμε είναι άδεια, σωστά. Ναι. Την κάνεις γεμάτη, κουμπώνεις για ένα κολυμπούι τέτοιο. Και κερδίσαμε! Bitches. Με πιάνει το τελικό μου καμιά φορά. Έχω καταλάβει, δεν. Καταλάβες. Που να έχω την τιμή, σε παρακαλώ. Και βραγιολάκι. Ναι, για να είμαστε 110% σίγουροι, ρε. Πόσο μείον τώρα αισθάνεσαι, ρε Πλαράκο. Μας έχει κερδίσει 4 φορές. Α. Λίγο Αν γελάτε, δεν dealer που πατήσω τους κωδικούς μου, Κοίτα τώρα λοιπόν. Αφού καταφέραμε στην πόση ώρα, αρκετή, δεν ξέρω πόσο λέει, στα γρήγορα. Καταφέραμε στο μισάρο να τον κερδίσουμε. Λέει, ξέρω εγώ, 36.000 βγάλαμε. Double or nothing. Double. Κάνω εγώ τώρα να εξηγήσω εγώ το όνειρο. Τι θέλει τώρα, τι θέλει. Double or nothing. Πάλι από την αρχή. 1, 2, 3, double or nothing. 1, 2, 3. Αυτό να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί δεν μου το πες στην αρχή, εγώ νόμιζα ότι είναι double or nothing ένα παιχνιδάκι και δεν γίνεται το παραμύθι. Για πάμε, βλέπεις τα αντικείμενα τα έχεις ακόμα ψηλέ. Εγώ τον πρώτο γύρο, στην ουσία έτσι ήταν το concept. Να βγει το ένα double or nothing και άπαιξε ο άλλος. 4-4. Το έχω. Με full αντικείμενα, Το έχω. Πριν κάνεις το οτιδήποτε, σκέψου πρώτα. Έχει Αλβανό, οπότε βάλει το χειροπέδες σίγουρα. Και κάνε φακό. Πας τα όλα. Τέσσερα. Πω τι θα γίνει, Χριστέ μου. Δώσ' του τη, δώσ' του τη. Και τέτοιες τρέλες. Πα. Δεν μπορεί να παίξει έτσι κι αλλιώς. Τώρα το μυαλό μου μου λέει ναι. Η καρδιά μου Τι μου σκέφτεσαι, λέει τι όχι. σκέφτεσαι. Θα την κουμπώσω ούλα. Όχι ρε φίλε. Εντάξει. Πάρε... Είναι άδεια ρε φίλε, πάρε τηλέφωνο. Είναι άδεια ρε φίλε. Είναι άδεια. Η καρδιά μου είναι άδεια χωρίς εσένα και τέτοιες τρέλες. Τώρα θα μας κάνει... Τώρα γκράω πάω τσιτάω, έχει Αλβανό, έχει χειροπέδες, Πέρα και μπύρες, τσιγάρα, τσιγάρα. Είναι...
Πάλι καλά, Παναγία. Βγάλε κι άλλη. Ήτανε άδεια. Όπου καλά. Τώρα καπνίζει κιόλας. Πασάς είναι τώρα. Λάρα μπορεί να μου δώσει το κλέφτη σου. Όχι, Θα σου πάρει το κινητό. Καλά να λες που δεν έχουμε κόφι. Σ' άρεσε, περίτρες. Κάτσε λίγο το χέρι. Να πιω νερό. Αυτό πήρε ρε Μπονόμπι. Α, καλά έκανες. Γεια σου. Να πούμε ότι μπαίνουμε στον Αύγουστο. Αυτό σημαίνει ότι είναι ακόμα καλοκαίρι. Αυτό σημαίνει πιες νερό, γιατί θα υδατωθείς. Και δεν θα είσαι καλά για να μας δεις. Μπαμ! Όχι ρε. Να πιεις νερό γιατί είναι καλοκαίρι. Μπαμ! Έτσι. Παμ. Σκορπιός, είναι για σένα. Τι έγινε αυτός μας... Careful now. Careful now. Το έδωσα και πάμε να χάσουμε. Τι θα χάσει ρε. Ο Μάστερ δεν της καταλάβες. Εγώ θα χάσω. Εντάξει. Ας στήσουμε και τέτοιο να πούμε να μας κάνετε κύριε. Βάλε τσιγάρο όπως και Δεν θέλω ρε φίλα να βάλω τσιγάρο. Τι θες σου. θα χάσουμε. Θα χάσει. Βάλε τσιγάρο. Άντε καλά. Θα χάσουμε. Η τρίτη σφαίρα είναι τέτοια. Οπότε οι πρώτες δύο είναι άδειες. Ρίξε πάνω σου. Ρίξτε πάνω σου γιατί δεν έχεις χειροπέδες. Κατάλαβες. Είχαμε να ξέρεις. Αφού τρεις σφαίρες έχει. Και δεν τις κάνουμε και τις τρεις γεμάτες. Γιατί άμα του ρίξεις δεν θα παίξει αυτός και δεν θέλουμε να παίξει. Έχεις πάρα πολύ δίκιο ρε φίλε. Όπου. Δηλαδή. Δεν θέλει μυαλό ρε φίλε. Μπράβο. Ευχαριστώ Όχι. καλά. Έλα ναι, μερίς εδώ. Κι εγώ εδώ με λύση κάθομαι. Ναι. Για πες. Κεντρικά. Εντάξει, τι κάνουμε, τι είναι αυτό το κόλπο τώρα. Συλλογή κάνω. 4-4 είναι νομίζω. Χάσαμε. Ωραία. Έχει τσιγάρο, βάζει χειροπέδες, κάνει κόφτη. Ωραία, πατάς σε τέτοιο, κλείνουμε το βίντεο και τελειώνει παραμύθι. Δύσκολο είναι. Κοίτα πώς πάει το σενάριο. Είπαμε χειροπέδες, τσιγάρο. Χάσε μία, σε παρακαλώ. Μην μας υπερξεφτυλίσεις. Φύγε κάτω! Έστω. Να πούμε ότι τον αφήσαμε με μία. Αλλά άμα βαρέσει τον εαυτό του. Είχα πολύ λίγες ελπίδες να. Σε παρακαλώ. Όχι! Δεν γίνεται αυτό! Πώς το άφησε το όπλο και... Και τώρα φυλάκια πολλά. Στα μάτια. Χάσαμε. Εντάξει. Το έτσι που κάνεις. Δεν πειράζει. Αυτοί ήμασταν. Αφήνουμε τη μουσική να παίζει. Δεν μπορώ να κλείσω ένα βίντεο Χριστός Παναγία. Αυτοί ήμασταν. 40 λεπτό βιντεάκι ωραίο πίσω. Έχεις να πεις κάτι? Εγώ λέω ότι θα επιστρέψουμε σε αυτόν. Δεν γίνεται να μπορούμε να βγάλουμε τρίτο γύρο. Δεν μπορώ να μιλήσω έτσι όπως θέλω, θα τον συνουσιάσουμε όμως στο άλλο βίντεο, μην αγχώνεστε. Εγώ να πω ότι έβγαλα το πρώτο και του το έδωσα και καταστράφηκαμε. Άι μωρέ, η καταστροφή. Βέβαια. Αλλά δεν νικάμε, εντάξει. Τα κάνουμε τώρα. Βέβαια όμως στο προηγούμενο κατάσταση χάσαμε 4 φορές. Αλλά κερδίσαμε μία, δεν πειράζει. Κάποτε κερδίσει, κάποτε χάνει. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Αυτά. Μάγκες, λοιπόν, τα καθέκαστε. Like, subscribe, follow, share, το ένα, το άλλο, ιστορίες, τρέλες, εγκεφαλικά, κόλπα, φιλάκια πολλά. Και bye! Bye!